Καλησπέρα σας. Καταρχήν σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση που μας κάνατε για να συζητήσουμε ένα τόσο σοβαρό θέμα που αφορά όλους μας. Και έχω την τιμή να έχω μαζί μου τον συνάδελφο, τον ειδικό χειρουργό οδοντίατρο, τον κύριο Ζήση Κουδικέλη, με τον οποίο συνεργαζόμαστε πολλά χρόνια και θα πει και αυτός τη δική του άποψη από πλευράς προστατολογίας και οδοντιατρικής. Το θέμα είναι τόσο σοβαρό, ώστε τώρα τελευταία με εγκύκλιο του Υπουργείου υποχρεώνει τους ιατρούς που εξετάζουν τους υποψηφίους οδηγούς για να δοθεί δίπλωμα να εξεταστούν εάν πάσχουν ή όχι από το σύνδρομο της άπνοιας του ύπνου. Επομένως λοιπόν και ο τίτλος που πρέπει να τον πούμε τώρα είναι «Το ροχαλιτό και η άπνοια στον ύπνο», που είναι μια ύπουλη, σοβαρή ασθένεια και πολύ συχνή. Ο κύριος Μπούρας, σαν ειδικός παθολόγος και πνευμονολόγος, επειδή δίνει τις άδειες για τα διπλώματα, είναι ενήμερος για αυτή την εξέλιξη, η οποία είναι των τελευταίων μηνών και είναι πολύ σημαντική. Ναι, να συνεχίσουμε. Τι είναι λοιπόν, καταρχήν είπαμε για το ροχαλιτό. Είναι πάθηση το ροχαλιτό? Όχι, διότι το 30% από εμάς ροχαλίζουμε. Όμως, σε πολλά άτομα που υπάρχουν και κάποιες συνθήκες, το πούμε παρακάτω, ότι το ροχαλιτό μπορεί να προκαλέσει προβλήματα. Δηλαδή, μερικά άτομα τη νύχτα σταματάει η αναπνοή τους. Και αυτό μπορεί να γίνεται 5 δευτερόλεπτα, 10, 20, 30 και μετά γίνονται αυτές οι παύσεις και επαναλαμβάνονται και γίνονται συνέχεια και συνέχεια. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι όλη τη νύχτα τα άτομα αυτά δεν είναι μόνο το ροχαλιτό, ότι σταματάει η αναπνοή με αποτέλεσμα δεν ρέει αέρας για να πάει στους πνεύμονες. Τι γίνεται τότε? Πεθαίνουμε? Όχι βέβαια. Η μητέρα φύση προστατεύει και έχουμε αφυπνήσεις, κάνουμε ένα δυνατό ροχαλιτό ξανά και ξανά και ξανά και γίνεται αυτό το γεγονός. Αυτό όμως σηματοδοτεί μεγάλες βλάβες πάνω στην καρδιά και σε όλο το σύστημα, που θα πούμε λίγο παρακάτω, και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Αντιλαμβάνεστε ότι πάρα πολλά άτομα, τι γίνεται όταν λοιπόν έχουμε ένα διακεκομένο κακό ύπνο? Έχουμε κακό ύπνο και είμαστε κουρασμένοι. Ποια λοιπόν τα συμπτώματα? Να πούμε τα συμπτώματα. Είμαστε κουρασμένοι, όλη την ημέρα κοιμόμαστε. Έχουμε υπνηλία. Να λοιπόν γιατί και το Υπουργείο είπε ότι πρέπει να εξεταστούν τα άτομα, όχι μόνο απλοί οδηγοί, γιατί πολλοί μπορεί να είναι οδηγοί επαγγελματίες, να οδηγούν πούλμαν, σιδηρόδρομο κλπ. Αντιλαμβάνεστε τι θα γίνει, τι συμβαίνει στη δημόσια υγεία και τι κίνδυνο έχουμε όλοι οι άλλοι. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν είναι διακεκομένος ο ύπνος, στην άλλη μέρα είμαστε κουρασμένοι. Το βράδυ μπορεί να έχουμε αφυπνήσεις, δηλαδή να ξυπνάει το άτομο με ξαφνική αίσθημα ότι δεν φτάνει η αναπνοή, τρομάζει, εφιδρώσεις, να έχουμε υδρότες συνέχεια. Την άλλη μέρα είναι κουρασμένος, έχει εκνευρισμό, ευερεθιστότητα, διαταραχές συμπεριφοράς μπορεί να έχει, και αντιλαμβάνεστε, επειδή το πρόβλημα είναι η άπνοια με τον αέρα, δεν έχει οξυγόνο στο αίμα, το οξυγόνο πέφτει, άρα η καρδιά έχει να αντιμετωπίσει μεγάλες δυσκολίες, και τα πνευμόνια βέβαια, αλλά η καρδιά κυρίως με αρρυθμία και προβλήματα, ανεβαίνει και η πίεση. Είναι πάρα πολλά άτομα τα οποία έχουν αρτηριακή υπέρταση και δεν το ξέρουν, ειδικά άτομα που είναι και υπέρβαροι, έχουν αρτηριακή πίεση, νομίζουν ότι η πίεση είναι από αυτό, ενώ στην πραγματικότητα μία από τις βασικές αιτίες μπορεί να είναι η άπνοια του ύπνου. Και να τη διαχωρίσουμε, είναι η αποφρακτική, που είναι η πιο συνήθις, δηλαδή αποφράσει εδώ η υπερόα, εδώ η περιοχή του φάρυγγα, του στοματοφάρυγγα, κλείνουν δηλαδή οι μύες και δεν περνάει ο αέρας. Υπάρχει όμως και μια άλλη, η οποία δεν είναι τόσο συχνή, δεν είναι ανάγκη να την αναλύσουμε, η κεντρική, και αφορά κυρίως μεγαλύτερα άτομα που έχουν παθήσεις του κεντρικού νευρικού συστήματος, μυοπάθειες, νευροπάθειες κλπ. Και είναι διαφορετική και θεραπεία. Η μεικτή, βασικά είναι η αποφρακτική. Τώρα, ποια είναι τα αίτια? Θα πει και ο κ. Κουδικέλης κάποια. Βασικά το καταλαβαίνουμε από πριν. Αφού είπαμε ότι εδώ αποφράσουν οι αραγωγοί, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι άτομα που έχουν πολύ μεγάλες αδενοειδείς εκπλαστήσεις στη μύτη, κοινώς κρεατάκια που λέμε, μεγάλες αμυγδαλές, ανατομικά προβλήματα με το φάρυγγα και άλλες τοπικές δυσμορφίες. Να τα πείτε κύριε συνάδελφε εσείς. Το στοματογναθικό σύστημα, δηλαδή η γνάθος
και το μέγεθος της γλώσσας ή η θέση της γλώσσας παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο θέμα της άπνοιας και του ροχαλιτού. Γιατί όταν δεν έχει χώρο, είτε λόγω μικρογναθίας είτε λόγω ανατομικότητας της περιοχής, την ώρα που κοιμάται ο άνθρωπος, ο ασθενής, ο πάσχων, χαλαρώνουν οι μύες, οπότε η γλώσσα με τη βάση της, με τα μυϊκά στοιχεία, πέφτουν προς τα πίσω και κλείνουν την αναπνευστική οδό. Αυτή είναι η απόφραξη της αναπνευστικής οδού, την οποία αντιμετωπίζει ο οδοντίατρος με το δικό του τρόπο. Διαφορετικά υπάρχουν οι συσκευές, οι CPAP, με τις οποίες ασχολούνται οι πνευμονολόγοι, και υπάρχουν και χειρουργικές θεραπείες, οι οποίες αναφέρονται στο γεγονός ότι πρέπει να επέμβει κάποιος χειρούργος για να τις αναλύσει. Και φυσικά, κύριε Κουδουγέλη, είναι αυτονόητο να πω ότι φυσικά όταν υπάρχει μικρή γνάθωση, προβλήματα με τη γνάθο, το είπατε βέβαια, μειώνει ακριβώς τον όλο όγκο στην περιοχή και δεν περνάει τον αεραγωγό. Τον αεραγωγό. Τώρα, υπάρχουν κάποιοι άλλοι παράγοντες? Ναι, είπαμε, όλα αυτά μπορούν να υπάρχουν ανατομικά. Υπάρχουν κάποια άλλα πράγματα που πρέπει να προσέξουμε, τα οποία συμβάλλουν και επιδεινώνουν το σύνδρομο αυτό. Δηλαδή, αν ήταν ελαφρύ, να γίνει πολύ πιο πολύ. Βεβαίως. Είναι ο κοντός και μεγάλος λαιμός. Ένα. Το δεύτερο, άτομα που είναι παχύσαρκα, κινδυνεύουν περισσότερο. Άτομα τα οποία πίνουν πνευματώδη ιδιαίτερα το βράδυ. Βέβαια, δεν είναι κακό ένα άτομο αν πίνει 2 ποτηράκια, αλλά αν τα πίνει το βράδυ όμως, έχουν σημασία. Άτομα που παίρνουν υπνοτικά ή θεραπευτικά από τους γιατρούς τους ή ηρεμιστικά, ειδικά το βράδυ. Άτομα τα οποία, κάποια φάρμακα βέβαια, ή που κοιμούνται αμέσως μετά το φαγητό, δεν είναι σωστό γιατί γίνεται αναγωγή, ή όταν δεν βάζουν μαξιλάρι και όταν κοιμώνται ανάσκελα. Αυτοί λοιπόν οι παράγοντες επιδεινώνουν το πρόβλημα. Παθήσεις του θυροειδούς. Παθήσεις του θυροειδής, ορμονικές διαταραχές, βεβαίως, ευχαριστώ που μου το υπενθυμίσατε, γιατί δεν θέλω να φοράω τα γυαλιά μου εδώ. Ορμονικές διαταραχές κλπ. Μεγαλακρία, ο υποθυροειδισμός κλπ. Όλα αυτά πρέπει να τα δούμε σχολαστικά, γιατί αυτό τα βλέπει ο παθολόγος και ο πνευμονολόγος. Τώρα, αν πούμε 2 συγκεκριμένα στοιχεία, τι θα κάνουμε, πώς θα το αντιληφθούμε? Το πρόβλημα το αντιλαμβάνονται και οι ίδιοι ασθενείς μερικές φορές, γιατί είναι κουρασμένοι, το καταλαβαίνουν ή δεν κοιμούνται καλά. Δυστυχώς όμως δεν το καταλαβαίνουν οι ίδιοι. Δεν μπορούν να καταλάβουν γιατί δεν κοιμούνται καλά ή γιατί είναι κουρασμένοι, το αποδίδουν σε άλλα αίτια. Το καταλαβαίνει όμως ο σύντροφός τους, η γυναίκα του, γιατί πολλές φορές μπορεί να δέχεται αγωνίες. Το καταλαβαίνουν κι άλλοι στη δουλειά, γιατί το άτομο μπορεί να μην έχει απόδοση, να κοιμάται, να είναι εκνευρισμένος όπως είπα πριν, να έχει ευερεθιστότητα, ακριβώς διότι δεν έχει αρκετό οξυγόνο. Σε αυτήν την περίπτωση, και αυτό πρέπει να καταλάβουν και αυτή είναι το θέμα της σημερινής εκπομπής, είναι το τι πρέπει να κάνουμε. Πηγαίνουμε στο γιατρό μας και μάλιστα πηγαίνουμε σε ειδικούς γιατρούς πνευμονολόγους, όπου το πρώτο που θα κάνει ο γιατρός αφού κάνει μια πλήρη εξέταση και δει τα στοιχεία, μπορεί αντίστροφα κάποιος να πάει στον οραγκολόγο. Αλλά τελικά πρέπει να παραπεμφθεί σε ειδικό εργαστήριο μελέτης ύπνου. Αυτό είναι πολύ βασικό, διότι εκεί στο εργαστήριο μελέτης ύπνου θα γίνει με οργανωμένο τρόπο η διάγνωση, γιατί εκεί θα μελετηθεί το οξυγόνο, κοιτάμε τις κινήσεις του θώρακα, κοιτάμε τις κινήσεις, το ηλεκτροεγκεφαλογράφημα, το καρδιογράφημα και όλα αυτά, και στο τέλος ο γιατρός θα αποφανθεί αν υπάρχει άπνοια ή αν είναι ελαφρά, μετρίου βαθμού ή σοβαρή και τι τύπου είναι. Εκεί δοκιμάζεται πολλές φορές και μία λύση, μία μέθοδος που είναι μία συνεχής ροή με μία μάσκα, τη λένε CPAP, αυτή είναι η κλασική θεραπεία και είναι μία από τις θεραπείες, όπου εκεί κοιτάμε αν το πρόβλημα βελτιώνεται και με πόσο, και γράφει την έκθεση για να μπορεί ο ασθενής να την πάρει. Όμως αυτό είναι μία λύση, μπορεί σε ελαφρές περιπτώσεις να δοθούν άλλες οδηγίες, δηλαδή να χάσει βάρος, να κοιμάται σωστά το άτομο κλπ. Και βλέπουμε. Εάν λοιπόν αυτή η μάσκα που είναι η κλασική δεν ταιριάζει στον ασθενή ή αν ο ασθενής δεν θέλει, υπάρχουν και άλλες εναλλακτικές θεραπείες. Και αυτά είναι θέματα που θα ήθελα να μιλήσει ο κ. Κουδουγέλης από δική του σκοπιά, που είναι εξαιρετικός συνάδελφος με πολύ μεγάλη πείρα από χρόνια, τον οποίο τον εμπιστεύομαι, και προχθές, κύριε συνάδελφο, ασθενής που σας έστειλε, είχε και μεγάλη σταφυλή, μην το ξεχνάμε. Πολύ μεγάλη. Δηλαδή στο πίσω μέρος της γλώσσας από κάτω κρέμεται τη σταφυλή. Είχε μια πολύ μεγάλη σταφυλή και ήταν ένας σημαντικός λόγος της αιτίας δηλαδή που είχε άπνοιες ο ασθενής αυτός. Επομένως, να μας πείτε λίγο
για αυτά τα εναλλακτικά θέματα, το μασελάκι. Ευχαριστώ τον κύριο Μπούρα για τα καλά του λόγια. Αυτό που θα ήθελα να προσθέσω και που βγαίνει και από τα λεγόμενά του είναι καταρχάς ότι είναι μια θεραπευτική αντιμετώπιση στην οποία παίρνουν μέρος πολλοί γιατροί πολλών ειδικοτήτων με αυτή την έννοια. Δηλαδή ο παθολόγος, ο πνευμονολόγος, ο οριλά, ο νευρολόγος, ο ενδοκρινολόγος, ο οδοντίατρος. Είναι όλοι αυτοί οι οποίοι μπορούν να δουν, να ανακαλύψουν και να παραπέμψουν τον υποψήφιο ασθενή που θα υποπτευθούν ότι έχει πρόβλημα άπνοιας στην κλινική μελέτη της ύπνου, από την οποία θα βγει η διάγνωση και εν συνεχεία πάλι όλοι μαζί θα ψάξουν να βρουν την καλύτερη θεραπευτική λύση για τον ασθενή τους. Στα πλαίσια της οδοντιατρικής εμείς προσπαθούμε να έρθουμε και να καλύψουμε ένα κενό το οποίο υπάρχει, με την έννοια ότι πολλοί ασθενείς δεν είναι πρόθυμοι να ακολουθήσουν τις άλλες μεθόδους, όπως είναι η συσκευή CPAP ή μια χειρουργική θεραπεία, και ψάχνουν μια εναλλακτική λύση. Την εναλλακτική αυτή λύση τη δίνει ο οδοντίατρος μέσω της κατασκευής ενός ενδοστοματικού νάρθηκα με ένα μηχανισμό, στον οποίο προωθεί τη γνάθο και ανοίγει την αναπνευστική οδό και λύνει το πρόβλημα του ασθενή. Αυτή είναι η βασική έννοια της αντιμετώπισης από οδοντιατρική άποψη. Αυτό που πρέπει να τονίσω εδώ, σε αυτό το σημείο, είναι ότι δεν μπορεί ο κάθε οδοντίατρος που δεν είναι ανάλογα εκπαιδευμένος και γνώστης του αντικειμένου να πάρει απλώς ένα αποτύπωμα και να φτιάξει έναν νάρθηκα. Πρέπει να ξέρει γιατί το κάνει, με τι μηχανισμό θα το κάνει και τι επιδιώκει μέσω αυτής της θεραπείας. Η οδοντιατρική αντιμετώπιση της υπνικής άπνοιας και του ροχαλιτού είναι διεθνώς αναγνωρισμένη και συνεχώς αυξάνεται. Αυξάνεται για δύο λόγους. Πρώτα απ' όλα γιατί η διάγνωση των ασθενών που έχουν το πρόβλημα αυτό της υπνικής άπνοιας μεγαλώνει μέρα με την ημέρα, γιατί ευαισθητοποιείται ο κόσμος, γιατί το αναγνωρίζουν οι σχετικές ειδικότητες οι ιατρικές και προσπαθούν να βοηθήσουν τους ασθενείς τους. Ο οδοντίατρος, επειδή έρχεται σε επαφή καθημερινή με ανθρώπους που εξετάζουν το στόμα τους, μπορεί να διαγνώσει και να δει, να υποπτευθεί αν κάποιος μπορεί να έχει ένα πιθανό πρόβλημα υπνικής άπνοιας και να τον παραπέμψει στον ανάλογο γιατρό και στη μελέτη ύπνου, η οποία θα διαπιστώσει αυτό το αποτέλεσμα. Και βεβαίως ο πρώτος τον οποίο συστήνουμε είναι ο πνευμονολόγος, ο οποίος είναι και ο στρατηγός, ο οποίος θα μπορέσει να βοηθήσει καλύτερα από όλους τον ασθενή μας. Λοιπόν, κύριε Ταβάδη, πολύ ωραία να πω κάτι, να συμπληρώσω, ότι πολλοί που παίρνουν τη συσκευή CPAP από την αρχή δεν την θέλουν ή για κάποιο λόγο αργότερα δεν τους αρέσει. Άρα λοιπόν τους προτείνουμε μια εναλλακτική θεραπεία, η οποία μπορεί να μην είναι τόσο καλή στα πολύ σοβαρά προβλήματα, εν τούτης όμως εκεί ακόμα βοηθάει πάρα πολύ. Είναι βέβαιο ότι βοηθάει πάρα πολύ εξίσου αποτελεσματικά στις μετρίου βαθμού και ελαφρού βαθμού. Και είναι αναγνωρισμένα. Προχθές στο συνέδριο που σας είδα και χάρηκα πολύ γι' αυτό, τονίστηκε και η ανάγκη του οδοντιάτρου, ενώ αυτά τα γεγονότα ήταν άγνωστα μέχρι προ 10 χρόνια. Δηλαδή η οδοντιατρική αντιμετώπιση έχει μπει τα τελευταία δεκαετία. Η συνδυαστική λύση. Άρα λοιπόν και αυτό το μασελάκι είναι πολύ πιο εύκολο και βοηθάει πολύ. Το θέμα είναι, πρέπει να ξέρουμε να προλάβουμε και να μην τηρούμε τους κακούς παράγοντες που προδιαθέτουν στο σύνδρομο, να γνωρίζουν οι ασθενείς και το περιβάλλον τους, η γυναίκα τους, ο αδερφός τους, το άτομο που μένει δίπλα, το άτομο που ροχαλίζει, και ιδιαίτερα αν έχει κάποια στοιχεία να κοιμάται, αμέσως να τον παραπέμψουν στον γιατρό, ώστε ο γιατρός μετά τον παραπέμψει στα ειδικά εργαστήρια για να γίνει η διάγνωση. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Από εκεί πέρα το νερό μπαίνει στο αυλάκι. Και ήθελα να πω τέλος ότι για όλα αυτά πάντα εμπιστευόμαστε τον προσωπικό μας γιατρό και τους ειδικούς, οι οποίοι ανάλογα θα κάνουν συμβούλιο ή ο ένας με τον άλλο θα συζητήσει, να δουν ποια είναι η καλύτερη λύση και ποια προτιμάει ο ασθενής για το δικό του όφελος. Η πάθηση της υπνικής άπνοιας
και με σύμπτωμα, το κύριο σύμπτωμα το οροχαλιτό, είναι μοναδική ευκαιρία θετικής συνεργασίας ιατρικών ειδικοτήτων, η οποία έχει σαν αποτέλεσμα το καλύτερο αποτέλεσμα και τη θετική έκβαση στο πρόβλημα του ασθενή. Επ' ευκαιρία ξέρεις να πω για τα παιδιά. Βέβαια δεν είναι θέμα για συσκευές κλπ. Αλλά και πολλά παιδάκια έχουν υπνική άπνοια. Και γι' αυτό οφείλεται γιατί έχουν μεγάλες αδενοδείς εκπλαστήσεις, εδώ πολύ μεγάλες αμυγδαλές κλπ. Τα παιδιά ροχαλίζουν πάρα πολύ, κοιμώνται, δεν έχουν καλή απόδοση και δυστυχώς χαρακτηρίζονται από την διδασκαλική κοινότητα και από τους γονείς ακόμα ότι είναι τεμπέλικα, δεν παίρνει τα γράμματα, ότι είναι αργόστροφα, ενώ τα παιδιά μπορεί να είναι πανέξυπνα. Απλώς τους λείπει ύπνος. Άρα λοιπόν σε αυτήν την περίπτωση πρέπει να εξεταστούν από το παιδίατρο που θα τα παραπέμψει στον οτοραργολόγο οπωσδήποτε και φυσικά να γίνει και η μελέτη ύπνου όπου χρειάζεται. Άρα λοιπόν είναι και θέμα και στην παιδιατρική. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο ιατρικό, είναι και κοινωνικό, γιατί οι ασθενείς αυτοί έχουν ημερήσια κούραση, κακή απόδοση στην εργασία τους, πρόβλημα στη σχέση τους την προσωπική, δημιουργούν προβλήματα στον ύπνο των ανθρώπων με τους οποίους συμβιώνουν. Άρα λοιπόν επειδή αφορά όχι μόνο τους ίδιους αλλά και το περιβάλλον τους, είναι πολύ μεγάλης σημασίας η πάθηση και η θετική αντιμετώπιση του προβλήματός τους. Και κυρίως για την υγεία τους. Είπαμε τι κάνει στην καρδιά, αριθμίες μέχρι και εξαφνικό θάνατο. Υπέρταση, αναπτύσσεται υπέρταση, στεφανία νόσος. Όλα επιδεινώνονται όταν κάθε βράδυ αντιλαμβάνεστε μέσα σε 7 ώρες, 8 ώρες το βράδυ, οι 2 ώρες είναι αποφραγμένες και δεν περνάει οξυγόνο. Αμήνεται ο οργανισμός. Μας προστατεύει ο καλός Θεός, γιατί έχει δώσει το αναπνευστικό κέντρο πάνω το οποίο μπορεί να βοηθήσει. Αλλά πόσο? Κάνει τεράστια ζημιά. Και αν μετά και όλη τη μέρα τρώμε κακώς, με λίπη, βούτυρα, κάνουμε κατάχρηση, καπνίζουμε, ξέχασα να πω και παράγοντας επιβαρυντικός είναι και το κάπνισμα. Πάντα σε όλα και το κάπνισμα.